Ήρθε η ώρα να πληρώσει την καθαριότητά σου. Μου είπε, πια η κονσέρβα κουταπώνηρη, το κατακάθι της περιοχής. Θαυμάσια! Να λοιπόν, που και τα σκουπίδια έχουν ζωή στην πολυκατοικία μας. Και όχι μόνο, αλλά και βασίλισσα, η κονσέρβα κουταπώνηρη. Θα ήθελα να τα ζωγραφίσω με την τρελοβολιά. Ποια καλή τα σκουπίδια. Φυσικά, για να μπορέσει να τα δει και το κοινό. Α, αν θες να τα έχουμε καλά και να σου καθαρίζω τις βολιές και τις τρελοβολιές, ζωγράφισέ τα, αλλά όχι και μπροστά μου. Δεν φτάνει που τα βλέπεις στο σκουπίδι, δεν είναι. Αυτό μου είπε, να τα δω και σε κάδρο. Να ποζάρω σαν την Τζοκόντα. Καλά και όλα μόνο. Μη στενοχωριέσαι και κάνεις και τίποτα. Πάμε να τα ζωγραφίσω ιδιαίτερα. Τώρα εδώ που τα λέμε σκουπίτσα μου, και η λαδοβολιά, άλλη τρελή και δουλόπλης. Και έχω την υποψία ότι αυτή φταίει για τα τρελά που συμβαίνουν εδώ μέσα. Ξέρεις τι θα πει όλη η Αθήνα, να βρωμάκαυσε αέριο και εμείς να μας κοβολάμε. Όλα τα σανσέρ να είναι βουβά. Και το δικό μας να βγάζει μια γλώσσα 10 μέτρα. Ανιγειονοθύελες, αν τα όνειρα που ζωντανεύουν, αν τα σκουπίδια, προπαντός αυτά. Λοιπόν, αυτά είναι η μεγαλύτερη μου εχθρή. Αλλά τι εχθρή. Πώς τώρα ήξερα σκουπίδια, περιμένανε φρόνημα στις σικούλες τους, να πάρουν το σκουπιδιάρι του Δήμου να ξεβρωμίσουν. Τώρα τα σκουπίδια έχουν και βασίλισσα, την κονσερβοκουτοπώνητη. Αλλά δεν με ξέρουν καλά εμένα που τις κάνετε τις βασίλισσες. Σε ξέρουμε! Μη είσαι κανείς. Τι άρχισε να πω τώρα και φωνές οι άμυροι. Σε ξέρουμε! Α, κάποιος με κοροϊδεύει. Όποιος τολμά να φάει τη σκούπα στο κεφάλι, ας βγει στα ίσια να μου πει ότι θα πει. Σκοπός μου είναι η καθαριότηση μεγάλη, να καθαρίζω και να τρίβω από το πρωί. Σαπούνια, σκόνες και τρελά ξεσκονιστήρια με υπηρετούν και τους δίνω προς τα γη. Και έχω στην κάμαρή μου 10 ξυπνητήρια να με ξυπνάνε λίγο πριν ο ήλιος βγει. Είμαι κυρά, η ανεμόνα ευτυχισμένη, με τρέμει όπου και να κρύβε τη βρωμιά. Είμαι μια καθαρίστρια ευτυχισμένη, γι' αυτό φορώ την
Δεν θα το πιστέψετε. Αυτό το φυτό που κουβαλώ στη γλάστρα κάνει παγωτά. Σοκολάτα, βανίλια και φράουλα. Φιστίκι που μου αρέσει δεν κάνει. Αλλά τι με νοιάζει. Περίεργο φυτό. Ως τώρα δεν είχα ακούσει ότι υπάρχουν παγωτιές σε γλάστρα. Φαίνεται πως ή που πρόδωσε επιστήμη ή που πρόδωσε τρέλα. Μάλλον η τρέλα θα σκοτώσει την επιστήμη. Χαίρομαι πάντως που είσαι ευχαριστημένη, γιατί ποτέ μα ποτέ τόσα χρόνια ζωγράφης δεν άκουγα γλάστρα να είναι ευχαριστημένη. Ενώ ήταν γνωστική γλάστρα. Το ξέρω, το ξέρω. Έχω κάτι ξαδέρφες γλάστρες στο κέντρο της πόλης. Γλάστρες υπουργείων κιόλας. Με θέση και αξιώματα. Αν δείτε τα φυτά τους, νιώθω σαν ξενεργολωμένες παντόφλους. Αν ακουμπάρω μου η γλάστρα της κοινής καρατουντού, αυτή μένει και στο κολονάκι. Τα φυτά της έπαθαν ψώρα. Μάλιστα και μεταξύ μας, γιατί δεν κάναμε αυτή παρά έξω. Ψώριες η κακομοίρα. Αυτό δεν είναι κολονάκι, ψωρονάκι είναι. Εγώ τηλεφωνώ και τους τα λέω. Τρελαθείτε να βρείτε τη δουλειά σας. Αυτές τίποτα. Μένουν γνωστικές και ψωρολέες. Θα μου πείτε όμως, μπορεί όλος ο κόσμος να γίνει τρελός. Έλα όμως που οι πολύ γνωστοί κάνουν. Φαίνει αυτά τα αυτοκίνητα, τα πετρέλαια, τις μηχανές, τα εργοστάσια, τις εξοπλίσεις. Και βέβαια αυτό θα ανέβει. Δεν είναι μόνο το νέφος κυρίως τη δουλειά που κάνουν στοιχισμένες στις γλάστρες. Δεν είναι. Φυσικά. Είναι και οι άνθρωποι. Έχετε παρατηρήσει τη ρύθμιση στις γλάστρες που βρίσκονται στις εισόδους των πολυκατοικιών. Τσιγάρα αναμένα και τσιγάρα σβησμένα. Κουτιά από τσιγάρα και τσιγάρα από κουτιά. Τσίχλες, σοκολάτες. Μας φτύνει κιόλας. Και το κυριότερο μας πατήσουν στη χάση και στη φέξη. Μετά μαρενόμαστε και όλοι βάζουν τα συμπεράσματα. Τι άσχημο φυτό. Τι απέσια γλάστρα. Απέσια είναι πρώτη. Σκεφτείτε τι μου είπε η γλάστρα. Της οδού που γάτησε αριθμός 100. Η έξυπνη καθαρίστρια, αντί να την ποτίζει με καθαρά νερό, την πότιζε μόνο το βρωμάδο με περίσσιμο του σφουγγάρι. Τι να σου κάνει και η γλάστρα. Έπαθε μαλισμό. Τα φύλλα της γίναν κίτρινα, σαν λεμόνι. Και στο τέλος αντί για λουλούδια, άνθιζε κάτι πράγματα που έμεινε με σφουγγαρόπα. Εσύ όμως είσαι ευτυχισμένη. Ούτε συζήτηση. Μυστήρια πράγματα. Στο ρητηρέ μας η θερμοκρασία έφτασε στους -40 βαθμούς. Ούτε στη Μόσχα να μην βρισκόμαστε. Αλλά αγαπητή μου κυρία Λαδμπογιά, το τι γίνεται δεν περιγράφει. Κάνει μεν κρύο, αλλά κρύο ευχάριστο. Και αυτή τη στολή που φορώ δεν είναι που κρυώνω. Είναι που θέλω να ταιριάζω με το περιβάλλον. Ώστε δεν με νοιάζει που χιονίζει στο ρετηρέ. Γι' αυτό σας λέω ένα μυστήριο. Από τότε που άρχισε να χιονίζει, μου κόπηκε η γκρίνια, σχεδόν δεν ήμουν κακός. Ανησυχώ. Αφήστε που μόλις ανοίξω το μάτι μου, σκέφτομαι τι καλή πράξη να κάνω. Να, σήμερα πήρα και έδωσα 500 ευρώ σε ένα κουτάκι που ήταν φτωχό και άδειο. Τέλος πάντων. Χθες πήγα και βοήθησα τον αδερφό μου να βάψει το σπίτι. Προχθές πήγα και ζήτησα συγγνώμη από τον φίλο μου που του είχαν βάλει στην ποιήση από τη σύγχυση. Μόνο η γυναίκα μου τρόμαξε λίγο σήμερα με το σεσέρ. Αλλά δεν πειράζει. Τι είναι ο τρόμος μπρος στην τρέλα. Είναι τώρα καλά, κυρία Καλαίδα. Συνήλθε, κάνει σχέση στο μπαλκόνι μας. Το πάνω μας έπεσε πάγου και στα διδάμια κρέμματα παγοκρίστα. Η τηλεόρασή μας πάγωσε ολόκληρη και σηκάσε. Σκεφτείτε πως την ώρα που έλεγε η εκφωνή της ειδήσης, ο Γκάρος. Μάλιστα, όταν έλεγε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πάνω στο Δημοκράτη, πάγωσε. Τι μου το λέτε. Της ρίξαμε ένα από κάτω αυτό νερό, αλλά τίποτα. Μα τι πράγμα είναι αυτό, χιόνι στο ρητηριά μας. Μόνο μουτζούρι και σκόνη είχαμε ως τώρα. Και τώρα που πάτε. Πάω να αγοράσω ένα έκτρο και 10 σήμερα να μου το σέρνω. Ύστερα θα κάνω άλλες 2 καλές πράξεις. Η μία μάλιστα είναι να αγοράσω μια σούπα στην Κεραμόνη. Την κυρία Ναμάνα και την άλλη με τα σκουπίδια. Α, το σκουπίδι. Πρέπει κάτι να γίνει. Ως τότε, γεια σας κύριε Λαδοπουλιά. Δεν κρατιέμαι να κάνω καλές πράξεις. Έχω κάτι το σύντομα. Πήγαν οι σκόνες και οι λύπες τους παλιές. Ήρθαν καινούριες μέρες, ώρες και γιορτές. Άλλες ιδέες στο αέρα που πήραν. Πήραν αέρα τα μυαλά μου όλα ρά. Κι όλες βουριές τις πυροφήμες στο κεφάλι. Ήρθε ένας άνεμος ζεστός.
είχε ούτε αφήτη. Αλλά στο τέλος, τύφλα να έχει και ο Ταρζάν. Λες κι ήμασταν στη ζούγκλα να τα παπατά. Συνηθίσαμε και τώρα τα φυτά γίναν θηρία και τα λοιπά. Και όλα αυτά στην οδό με τη Τζανάκη. Δεν είμαι η γυναίκα του Ταρζάν, το στραβοχέρι επάνω. Αμάν, αμάν. Αλλά τώρα, μες στη ζούγκλα τριγυρνώ κι ούτε πιστεύω πως τα αλήθεια είμαι εγώ. Κι όμως, δεν είναι η γυναίκα του Ταρζάν, είναι η κυρία Στραβοπόδα. Αγαπητά μου παπαντάκια. Άρα, κυρία Θηριάκια, τώρα θα πάμε στο πριζουνί, να αγοράσουμε τρόφιμα. Γιατί το βράδυ έχουμε πάρτι. Θα φορέσουμε χορούς στη ζούγκλα και θα βουλιάξουμε κατά πώς πρέπει στη ζούγκλα. Αν δεν έχετε να κάνετε κάτι καλύτερο, κοπιάστε στη ζούγκλα μας. Μάθαμε τα νέα ψηλά στον ουρανό. Σαλπάραμε και τρέξαμε στις τρέλα στο ρυθμό. Στον ουρανό συμβαίνουν πολλά και φοβερά. Τη μοίρα μας θα αλλάξουμε με την τρελομπογιά. Και έτσι φτάσαμε ως εδώ, με όλα τα μπαούλα μας. Τι καλά να βολευτούμε, να χαρεί η καρδούλα μας. Ακριβώς εσείς τι είστε, θυρωρός? Άφησα με ήλια να μιλήσω εγώ εκ μέρους και των δυο που είμαι και πιο ψύχρεμη. Ναι, έχεις δίκιο. Γιατί εγώ τρέμω. Δεν είμαι θηρορός. Είμαι ζωγράφος. Ζωγράφος Λαγοπογιά. Εσάς σας ξέρω. Μη χειρότερα. Είσαι ο πρώτος άνθρωπος σε αυτή την πόλη που λέει ότι μας ξέρει. Συνήθως ξέρουν μόνο το φεγγάρι, λόγω επιστημονικών ανακαλύψεων. Εμένα με ξέρουν από τις διαφημίσεις των ραδιών για τη θάλασσα. Για να μην τους και λέει το δέμα και τέτοιες αηδίες. Ποιος, εγώ, που κάνει και η γούνα μου? Μα δεν σας καταλαβαίνω. Ο ήλιος, ο ελληνικός ήλιος, έχει τεράστιο πρόβλημα. Κάθε χρόνο και χειρότερα. Τον απειλεί το καυσαέριο. Μα επιτρέπεται να γίνει μόνο αυτό το καυσαέριο? Όλοι με αυτό ασχολούνται. Αυτό δα το πήρε πάνω του, το ξυπασμένο. Και δεν κάνει τίποτα άλλο όλη τη μέρα από το να δίνει συνεντεύξεις για τις εφημερίδες. Θα το κάνουν και Σύρια. Και δρόμο και πλατεία και άχαρτο. Τέτοια έσχη. Γι' αυτό εγώ και το φεγγάρι αποφασίσαμε να αποσυρθούμε από την κυκλοφορία. Τέρμα λοιπόν. Όποιος μας είδε, μας είδε. Τέρμα και το χάρτινο το φεγγαράκι και το φεγγαράκι μου λαμπρό και το φέξαμε και γλίστησα. Ό,τι με τραγούδισα, με τραγούδισα. Καλημέρα είναι καλημέρα και καλησπέρα είναι καλησπέρα. Εγώ λέω σε όλους καληνύχτα. Δηλαδή, κατεβαίνετε από τον ουρανό οριστικά? Απεργία. Μια και προτιμούν την πόχα από εμάς, ας τη φάνε. Ας την κάνουν σαλάτα. Γι' αυτό αποφασίσαμε να νοικιάσουμε μαζί με το φεγγάρι ένα διαμέρισμα στη θεότρια πολυκατοικία της οδού Μελιτζανάκη και όπου τραβήξει το πράγμα. Είστε τυχεροί, γιατί στον όροφο που είναι το διαμέρισμα κυκλοφορούν τα πιο ωραία και τα πιο τρελά όνειρα. Μα το ξέρουμε, γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Αλλιώς θα πηγαίνουμε σ' άλλη γειτονιά. Πιο δροσερή και πιο βουνίσια. Αλλά επειδή η τρέλα δεν πάει στα βουνά, ήρθαμε κι εμείς εδώ. Μα τι μυρίζει, κάτι βρωμάει. Πιστεύω, το καυσαέριο. Όπα, αυτά καυσαέριο. Και τα χάλια. Μας λέει κιόλας για τις εφημερίδες. Και παρακαλώ, γιατί δίνω συνέντευξη. Ρώτα με, παιδί μου, ό,τι θέλεις. Θα μείνετε πολύ καιρό στην περιοχή μας. Εδώ γεννήθηκα και εδώ θα πεθάνω, αφού σου πεθάνω όλους. Σαν δεν τρέμεις. Σε ποια γειτονιά γεννηθήκατε? Εντάξει, Ελευσίνα, Σουρούφ και Πειραιά. Δεν κάθομαι και ξεπορτεύσα, αλλά τώρα κρυφώ εγώ. Χαχαχα. Πώς περνάτε την ελεύθερη ώρα σας? Άσα, φτάσει κάνουν συλλογές επεξαπλήσεις. Σπουδάσατε? Στην ανώτατη επομιστική σχολή Αθηνών. Βραβεύτηκα με το βραβείο Βόχας και Ασφυξίας. Σαν παιδιά τα αγαπάτε? Θα σας πω, εγώ στην ανάγκη τα παιδιά τα τρώω. Τι ήρθατε να κάνετε στην οδό Μελιτζανάκη? Νοικιάζω ένα διαμέρισμα που νοικιάζεται. Λένε πως αυτή η πολυκατοικία είναι η πιο τρελή από όλες τις και εγώ είμαι τρελό, ήρθα εδώ. Μια στιγμή. Εδώ η τρέλα μας είναι χαρούμενη. Δεν είναι επικίνδυνη. Τι, ό,τι θέλω κάνω. Όχι όμως στην πολυκατοικία μας. Τα μόνο επικίνδυνα εδώ είναι το σκουπίδι. Τα ξαδερφάκια μου τι κάνουν. Μια στιγμή παρακαλώ. Δεν μου είπατε τι
Θα τρίξω τα θεμελία στο αρχοντικό σας. Ωραίο πράγμα, κυρία μου, να τρέμω. Πώς είπατε το όνομά σας? Λαδαβογιά. Ωραίο πράγμα, κυρία Λαδαβογιά, να τρέμω. Τι λέτε? Για λίγο. Εσείς, κύριε Ρίχτερ, νομίζω πως θα παρακάνετε. Πα, είναι μια συνήθεια διασκεδαστική. Εγώ τουλάχιστον διασκεδάζω. Ο κόσμος όμως φοβάται. Δεν είναι παιχνίδια αυτά, κύριε Ρίχτερ, που να ψηφούνε. Τρελαίνομαι να φοβούνται οι άνθρωποι. Τι κάνει η ανιψιά μου, η κυρία Κατσαδολίδου? Είναι επάνω. Ναι, και σας περιμένει. Μα θα ήθελα, κύριε Ρίχτερ μου, να είστε λίγο πιο προσεκτικός. Δεν φτάνει δηλαδή που έχουμε τόσα και τόσα. Να έχουμε και εσάς. Εσείς, ένας κύριος με τέτοια ιστορία, ένας Ρίχτερ θα ακούνε που θα ακούνε. Να σας πω, κύριε Λαδαβογιά, νευριάζω ειδικά εδώ, σε αυτή την πόλη, την Αθήνα, γιατί οι άνθρωποι έχουν ασχοληθεί μόνο με ασήματα και αδιάφορα πράγματα. Γράφουν εφημερίδες κάθε μέρα. Ένα σωρό. Εμένα με ξεχνούν. Αν είσαι σε γνώση, σε ξεχνούν όλοι. Αν όμως είσαι τολμηρός και φανταστούν, σε θυμούνται και μάλιστα τρέμουν από το φόβο τους. Μα κάτι μου βαρεύει το λαιμό. Και εμένα, κύριε Ρίχτερ. Όχι, τη στοιχεία μας και τα φωνή και το καψάριο. Πάλι μας θυμήθηκε. Αναγγίσα, πώς είστε? Καλά, ευχαριστώ. Πώς μαμάτε έτσι? Εσείς πώς τρέμετε έτσι? Τα τράχια βάλτε μέχρι το παντελόνι σας. Δεν μπορώ να σου πούμε. Αληθές εγώ που όταν τρέμω μαζί μου όλες τις πολυκατοικίες. Παρά το πράγμα, εγώ να πεις τι μπορώ να κάνω. Σκορπώ πίσω και μπόχα, εμποδίζω τους ανθρώπους να αναπνεύσουν. Δεν είμαι σπουδαίο. Από εκεί δεν είσαι χειρότερος από μένα. Βάζουμε ένα στοίχημα. Ένα πασαλινό αυγό ότι είμαι ισχυρότερος από σένα. Όχι. Σίγουρα θα κάνατε αρκετές. Έτσι έρωτα. Πολλές, πάρα πολλές. Μα Μα θα ρίξω μια ματιά στην τρελοποδιά μου. Φοβάμαι ότι χύθηκε. είμαι πολύ πονηρούλης, παιδιά. Αν και είμαι πια γέρος. Δώσε μου τρεμούλα και πάρε μου το μπαστούνι. Δόξα τω Θεώ, γλίτωσα. Ποια είσαι εσύ, από πού ξεφύτρωσες? Ξεφύτρωσα από το βαθαυγό. Το σπίτι δεν είναι και έφυγες. Και τι έκανες εκεί μέσα? Σκουπίδι είσαι? Για πρόσεξε πως μιλάς. Σκουπίδι εγώ. Εγώ είμαι η καθαρίστρια της πολυκατοικίας. Με κύρανε μόνο με το όνομα. Με είχαν αρπάξει τα σκουπίδια με τη βασίλισσα της Θρεποκουδοπόνη, γιατί λέει δεν τα αφήνω σε φλωρό κλαρί. Με επιδικήθηκαν. Πα. Μπου. Έτσι που λες παιδιά. Με πιάσανε το δώμα σκουπίδα και με κλείσανε στο φωτοβικό, τυλιγμένη με μια πλαστική σακούλα για σκουπίδια. Έσκασα εκεί μέσα. Το τι τράβηξα δεν λέγεται. Και πώς τόσο σκούτουσες? Κάσου. Από θαύμα. Εκεί ήμουν κλεισμένη και έκλαιγα και χτυπιόμουν και έλεγα μυρολόγια και έλεγα προσευχές και δεν άκουγε κανείς. Ξαφνικά άρχισε να κουνιάει την πολυκατοικία. Σεισμός. Αλλά ήταν τόσο δυνατός που άνοιξε η πόρτα του φωτοβικού και όχι μόνο αυτό, αλλά σκίστηκε και η σακούλα που με είχαν τυλίξει. Δηλαδή, εγώ σε λεφτεύω. Εγώ ξέρετε, όταν τρέμω, γίνεται σεισμός. Δεν είναι δυνατόν. Εσείς δεν είστε το θείο της κυρίας Κατσαρολίδου. Κάνετε και τέτοια πράγματα. Μόνο τέτοια πράγματα κάνω. Τότε είσαι παλιάνθρωπος. Τι, αντί να μου πεις ευχαριστώ, τους ελευθέρωσα τα σκουπίδια, με βρίζεις και από πάνω. Καλύτερα στα σκουπίδια παρά να τρομάζεις τους ανθρώπους, να ρίχνεις σπίτια, να φέρνεις δυστυχία. Μη με συγχύζεις και αρχίζω να τρέμω πάλι. Αχάριστο πλάσμα. Ώστε σ' αρέσουν οι σεισμοί, Μ' αρέσει